Είστε ιατρός και χάνετε χρήματα από ακυρώσεις τελευταίας στιγμής. Σήμερα θα σας δείξω πως το Cloud Medico μπορεί να μειώσει τις ακυρώσεις ραντεβού κατά 80% χρησιμοποιώντας αυτόματες υπενθυμίσεις. Ας δούμε ένα απλό παράδειγμα. Με 4 ακυρώσεις την εβδομάδα και μία μέση τιμή επίσκεψης 50 ευρώ, χάνετε περίπου 800 ευρώ τον μήνα ή 9.600 ευρώ το χρόνο. Αυτό είναι ένα σημαντικό ποσό που θα μπορούσε να επενδυθεί στη βελτίωση του ιατρείου σας. Η λύση είναι απλή και αποτελεσματική. Το Cloud Medico προσφέρει ένα ολοκληρωμένο σύστημα υπενθυμίσεων που λειτουργεί αυτόματα για εσάς. Στις ρυθμίσεις του ιατρείου σας, μπορείτε να ενεργοποιήσετε τις υπενθυμίσεις μέσω email και SMS με ένα απλό κλικ. Μόλις το κάνετε αυτό, το σύστημα αναλαμβάνει όλα τα υπόλοιπα. Κάθε φορά που προγραμματίζετε ένα ραντεβού, το Cloud Medico στέλνει αυτόματα μία υπενθύμηση, μία με 14 μέρες πριν. Οι ασθενείς σας λαμβάνουν ένα φιλικό μήνυμα που τους επιτρέπει να επιβεβαιώσουν ή να ακυρώσουν το ραντεβού τους με ένα κλικ. Σε περίπτωση ακύρωσης, ενημερώνεστε άμεσα και το σύστημα ελευθερώνει αυτόματα τη συγκεκριμένη ώρα στο ημερολόγιο σας. Έτσι, μπορείτε να διαθέσετε το ραντεβού σε άλλον ασθενή που περιμένει, μεγιστοποιώντας την αξιοποίηση του χρόνου σας. Τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Οι ιατροί που χρησιμοποιούν το Cloud Medico παρατηρούν 80% λιγότερες ακυρώσεις τελευταίας στιγμής. Αυτό σημαίνει καλύτερη οργάνωση του προγράμματός σας και σημαντική εξοικονόμηση χρημάτων, μέχρι και 9.600 ευρώ το χρόνο για ένα μεσαίο ιατρείο. Επισκεφτείτε το cloudmedico.gr σήμερα και ξεκινήστε να χρησιμοποιείτε το σύστημα εντελώς δωρεάν. Δεν χρειάζεται πιστωτική κάρτα και δεν υπάρχει καμία δέσμευση. Απλά εγγραφείτε και δείτε τη διαφορά στο ιατρείο σας.